Γεια σε όλους. Έχω πολύ καιρό να κάνω βίντεο. Είχα αποστάρει πριν λίγο καιρό ένα βίντεο και μπορεί να έχουμε κάμερα στον υπολογιστή. Μπορεί να πάρω, δεν ξέρω. Αλλά σήμερα θα παίζουμε στο Roblox. Εγώ με αυτός. Για κάποιο λόγο μου βγάζει τα ρούχα μου. Δηλαδή είμαι έτσι κανονικά. Βάζει αυτό, το σουνάλι μου, το φούτερ μου, όχι την κάτω δεν την βάζει. Αυτά βάζει. Αυτό εδώ που είναι cool. Ναι, αυτά. Πίσω στο Rivals. Σήμερα θα μιλάμε για το μαχαίρι. Πόσα σήμερα έχω πει. Απλά το μαχαίρι είναι OP και ξέρω μπορεί να μην με βλέπετε πολύ επειδή είμαι νουμπάκι. Δηλαδή είμαι νουμπάκι κανονικό. Δηλαδή και αυτός ξέρει και είμαι νουμπάκι και λέει ας πάρω άλλο. Αυτός όμως είναι 50. Γενικά δεν θα μιλάω και πολύ, οπότε όποιος το δει, ας το δει το βίντεο. Καλά ξέρω ότι δεν θα δει, θα κάνω πολύ. Αυτά θα πω, δεν έχω κάνει πολλά όπλα. Θα πάρω αυτά, μαχαίρι, όπως αυτός είναι ο στοφόνας. Είναι γονατίζει μαχαίρι, είναι, να πάρω, δεν παίζει. Αυτός είναι νουμπάκι. Ίσως εγώ να μην είναι νουμπάκι. Παίζουμε και δύο με μαχαίρι. Τέλεια, αυτό θα πάει τέλεια. Ωραία, αυτό πήγε τέλεια. Αυτό πήγε φανταστικά. Καλά. Πριν να δείτε, μπορεί κάποιος να μου πει στα σχόλια, τους κάνω live streams. Δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. Να πέσω. Θα γίνω σπάμερ. Πού είναι καν? Τι κάνεις? Λαγκάρ. Δεν θα είμαι toxic, γιατί νομίζω αυτός έπρεπε να είναι ο toxic. Ωραία. Τι κάνεις? Τι κάνεις? Μπρο, λαγκάρ. Πήρε σόντα. Δεν μ' αρέσει που πήρε σόντα. Και επίσης είμαι άρρωστος, οπότε παίζει να ακούγομαι μερικές φορές πολύ περίεργα. Ανέβα ρε φίλε. Παίζει και μείνει. Τώρα πάει. Φράξε. Θα κάνουμε και live. Να το φας και να το μυριστείς. Ανέβως. Θα κάνουμε και στείλε brainrots videos, το έχω παρατήσει λίγο. Όλα μου τα πράγματα τα έχω δώσει σε άλλους. Μπρο, τι κάνω! Λαγκάρο! Μπορεί, αν καταφέρει να δω πώς κάνω live stream, να κάνουμε μερικά lives. Ας ελπίσω ότι θα τα δείτε. Δεν είμαι καν διάσημος, δεν 25 subscribers. Τι πήγε ο βίντεος. Πώς! Μπορεί να έχω και φιλαράκια στο κανάλι. Δεν θα σχολιάσω μόνο, θα πω. Τώρα θα κάνει αυτό το χάζο κόλπο. Ωραία, ρουκέτα. Όχι, αυτό θέλω. Όχι, αυτό. Όχι! Πάτσε άλλο κουμπάκι. Γιατί φλώθηκα.
Πάντως θα έχουμε και Forge videos. Είναι ένα από τα αγαπημένα, είναι το αγαπημένο μου. Πού είναι? Α, ωραία. Τώρα, πάρ' το ψωμί. Ξέρεις κάτι? Υπάρχει ένα... Α, εντάξει, ξανά εκεί πάνω. Και έτσι νικάς, και έτσι νικάμε. Ωραία. Πρώτος γύρος εξετελέστη. Ήρθε η ώρα για δεύτερο γύρο. Σίξερ! Φυσικά. Καλά παίζει. Και με το μαχαιράκι μου. Τέλεια, παίζει και αυτός με μαχαίρι. Πού είναι ο τύπος να φάει κούτ? Κοίτα κύριε, με το μαχαίρι, το ωραίο. Πού είναι? Εκεί είναι. Φάει ένα μαχαίρι. Και χάρη και το χάρη. Το ξέρω ότι το χάρη. Το χάρη και θα έρθω στο σπίτι του. Δεν είναι αυτό το πιστεύω. Με το shotgun πήγε. Να τον παίξω. Πήγα να πω να τον παίξω όνει. Δεν μπορώ να μιλήσω έτσι. Έχω βροχίτινο, όπως δεν ξέρεις. Αλλά δεν... Γιατί είπα κάνω το παιδί. Θέλει να... Αν θες να παίξεις με μαχαίρι, μόνο εγώ μπορώ να παίξω με μαχαίρι. Εσύ δεν μπορείς να παίξεις με μαχαίρι. Όταν εγώ παίζω με μαχαίρι, δεν μπορείς εσύ να παίξεις με μαχαίρι. Πρέπει να βρω κάτι να πω. Με το shotgun του, μια ζωή, αν μου κάνει. Ωραία. Θες να παίξουμε με shotgun, να παίξουμε με shotgun. Κανένα πρόβλημα. Έκανα βλακεία. Ναι, δεν έπρεπε να το κάνω αυτό. Πού είναι? Φάει μπουνίδια, τι να σου πω. Τι ωραία και καλά. Κράτα το, μη βάλεις βλάκες, knife και αυτό. Thank you! Bro. Δεν με τις φωτιές. Αυτό έπρεπε να είναι. Αυτό! Πώς! Ωραία, κοίτα εκεί. Σπαμάρι. Με το... Μπορεί να έχουμε πιθολόγιο κάμερα. Η κάμερα πιο πολύ πιθολόγιο θα έχουμε. Ωραία. Τι ωραία και καλά. Δηλαδή, να σας δείξω ένα παράδειγμα πώς είναι το μαχαίρι. Πάμε λίγο εδώ. Παίρνουμε τυχαία όπλα. Ωραία. Κοιτάξτε και μαθαίνετε. Αν κάνεις έτσι, δηλαδή, αν είσαι ειδικά από πίσω του, απλά κάνεις ένα δεξί κλικ ή στο iPad δεν έχω ιδέα τι κάνω. Έχω iPad, αλλά δεν το έχω χρησιμοποιήσει ποτέ στο iPad. Απλά τρέχεις και... Embarrassing. Τους βαράς. Τους βαράς και κάνει κάσο. Πώς... Τι απλά παίρνεις μία και κάνεις το σκοτώ. Ωραία. Το flare μερικοί θα το πούνε. Αλλά αν ο άλλος έχει... Αν ο άλλος έχει... Εσένα. Και σένα.
ξεφεύγει κατευθείαν, τι κάνει. Δηλαδή, κάνει κάτι double jumps και τι κάνει. Ωραία. Θα σταματήσω λίγο εδώ το βίντεο. Πάω να στείλω στους φίλους μου στο Discord μήπως μπορούν να δουν. Και εντάξει, θα σας δείξω το server μου κάποιο άλλο βίντεο, αλλά γεια σας. Θα έρθει το βίντεο. Ωραία. Τους έστειλα μήνυμα, αν με απαντήσουνε, θα τους πάρω τηλέφωνο. Και βάλτε και θα φτιάξω ένα server και θα σας δείξω, θα το βάλω στα comments και όποιος θέλει να κάνει join, το link θα είναι στην περιγραφή, θα το βάλω στην περιγραφή. Όχι σε αυτή την περιγραφή, μπορεί σε μια άλλη. Το θέμα είναι δεν έχω φτιάξει ακόμα το server. Μέχρι τώρα, τι κάνω, πρέπει να πάμε να δούμε. Καθυστερώ το πράγμα. Δρομπές. Τι ωραία, 76 λεβεντάκους. Μην τολμήσουμε να πάμε εδώ. Ο Θεός με ευλόγησε. Ωραία, παίζει να έχει σνάιπερ στο άλλο. Θέλω να δοκιμάσω ένα κόλπο, αλλά δεν θέλω. Να το δοκιμάσω αυτό. Ωραία. Θέλω να πάω εκεί πάνω, αλλά δεν έχω τα... Πρέπει να βάλω μπόλ. Να βάλω μπόλ. Το πάνω δεν υπάρχει καθόλου. Το είπα από τη σνάιπερ. Κατευθείαν παπάω. Θα πάρω κι εγώ σνάιπερ. Τότε θα μιλάμε. Ωραία. Ίσως να κάνω λίγο. Ούτε πως είναι προ. Πήγα να πεθάνω. Τώρα θα νομίζω ότι χακάρω. Θα μου κάνει ένα ωραίο report. Για να ξέρετε, δεν ξέρω πώς να κάνω πράγματα. Οπότε αστεία μην και τέτοια δεν θα έχουμε μέχρι να καταλάβω. Ξέρω ότι μερικοί είστε θυμωμένοι γι' αυτό. Και θα αφήσω πολλά links από φίλους μου, από YouTube channels, από φίλους μου, για να κάνετε subscribe. Καλά, μόνο με 25 subscribe. Έλα πια! Πού πήγε? Τι κάνει? Φτάνω. Θέλω να δοκιμάσω. Αλλά θα πεθάνω. Ο τύπος είναι ήρθε. Τέλεια. Ξεκινούν νέα χρώματα. Ξεκινούν νέα πράγματα. Μόνο με μαχαίρες θα το βαράω. Ξεκινούν νέα χρώματα. Καλά. Εντάξει, ξεκινήσω. Και εδώ σταματάει το βίντεο. Ευχαριστώ που το είδατε. Αν το δει κανείς, γεια σας.